Πάμε. Καλημέρα, λέγομαι Λάμπρος Χαράμπαλης και θα σας παρουσιάσω την πτυχιακή μου εργασία με τίτλο Τεχνικές μίξεις, σύγκριση in και out of the box και αν μπορεί ο ακροατής να καταλάβει την ηχητική διαφορά. Μια μικρή περίληψη της εργασίας. Η εργασία χωρίζεται σε δύο μέρη, στο θεωρητικό και στο πρακτικό μέρος. Το θεωρητικό έχει μία ανάλυση μέσω βιβλιογραφίας, παρουσιάζονται οι mix in the box και out of the box και στο τέλος υπάρχει μια ιστορική αναδρομή της μίξης και της ηχογράφησης. Στο πρακτικό μέρος έχω κάνει δύο ζευγάρια μίξεων, στα οποία και στα δύο υπάρχουν ένα in the box μίξη και μια out of the box μίξη. Και η in the box είναι σε home studio και out of the box είναι σε επαγγελματικό studio. Στη συνέχεια έχω μοιράσει ερωτηματολόγια σε ανθρώπους της μουσικής αλλά και σε ακροατές και προσπαθώ να βγάλω κάποια συμπεράσματα για το αν τελικά μπορεί ο ακροατής να καταλάβει τη διαφορά και αν οι μίξεις τελικά είναι επάξιες του home studio με το επαγγελματικό studio. Ο σκοπός της εργασίας αυτής δεν είναι να δούμε αν κάποια μίξ είναι καλύτερη από την άλλη, αλλά να συγκρίνουμε αυτές τις δύο τεχνικές τέλος πάντων και να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας και αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ας πούμε, στο home studio, ένα home studio για να μην πάμε σε ένα επαγγελματικό studio. Τα βασικά στοιχεία της μίξης τώρα. Σε μία μίξη, αυτά που πρέπει να προσέχουμε είναι η ένταση των ήχων, η συχνοτική απόκριση των ήχων ή των οργάνων που έχουμε και η τοποθέτησή τους στον χώρο. Τι είναι μίξη? Όταν μιλάμε για ήχο, σημαντικά εφέ μάλλον της μίξη είναι τα equalizer, οι δυναμικοί επεξεργαστές και οι χρονικοί επεξεργαστές, compressors δηλαδή, και οι χρονικοί επεξεργαστές, τα reverb, delay κλπ. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της ηχογράφησης και της μίξης υπάρχουν κάποια στάδια που πρέπει να ακολουθήσουμε ώστε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα και για να είναι και η μίξη μας ακόμα καλύτερη. Λοιπόν, αυτά τα θέματα στα οποία και ο ηχολήπτης θα πρέπει να έχει άποψη και να μπορεί να επέμβει είναι το concept ή το θέμα του κομματιού, η μελωδία, ο ρυθμός, η αρμονία, η στίχη, η σύνθεση, η ενορχήστρωση, η δομή του τραγουδιού, η εκτέλεση, η ποιότητα των μηχανημάτων και των οργάνων και στο τέλος η μίξη. Κάποιες σημαντικές ημερομηνίες για την ιστορία της ηχογράφησης είναι το 1947, όπου έχουμε το πρώτο κομμάτι που έγινε overdubbing στη φωνή με την Patti Page. 1949, ο πρωτοπόρος κιθαρίστας και εφευρέτης Les Paul κάνει overdubbing κιθαρών σε ένα κομμάτι. 1958, η Ampex κυκλοφορεί το πρώτο τρικάναλο, μηχανή ηχογράφησης. Μέσα στα δεκαετία του 60 έρχονται και τα τετρακάναλα. Το 67 έχουμε τα πρώτα 16κάναλα μηχανήματα, ενώ το 71 είναι η πρώτη ψηφιακή ηχογράφηση με τα μηχανήματα της Denton NHK. Το 1984 κυκλοφορεί ένα πρόγραμμα που αργότερα γνωστό ως Pro Tools, το Sound Designer, που στη συνέχεια θα αλλάξει την πορεία της ηχοληψίας μαζί με όλα τα Digital Audio Workstations. Τι είναι mix in the box? Η τεχνική in the box προϋποθέτει ότι όλη η μίξη θα γίνει μέσα στον υπολογιστή με plugins και μόνο, ενώ μπορεί να είναι ηχογραφημένα, τα κανάλια μπορεί να είναι ηχογραφημένα όπως θέλουν, είτε ψηφιακά είτε αναλογικά, αλλά πρέπει να περαστούν από ντο και να βγουν από ντο χωρίς να υπάρχει καμία άλλη παρεμβολή. Τι είναι τώρα μίξη out of the box? Μίξη out of the box είναι η μίξη που γίνεται σε αναλογική κονσόλα, με αναλογικά εφέ και δεν έχουμε καθόλου την ψηφιακή τεχνολογία μέσα, δεν χρησιμοποιούμε υπολογιστές, παρά μόνο περνάνε από τις αναλογικές κονσόλες. Analog versus digital.
Στις τελευταίες δεκαετίες η μουσική ταλανίζεται από ένα ερώτημα, από το αν ο αναλογικός ή ο ψηφιακός ήχος είναι καλύτερος, και είναι ένα debate τέλος πάντων ανάμεσα σε όλους τους μουσικούς, μουσικόφιλους και όλους όσους ασχολούνται με τη μουσική βιομηχανία. Τώρα μπορούμε να δούμε τα λόγια κάποιων σημαντικών ηχοληπτών, όπως ο Τόνι Βισκόντι, ας πούμε, που σε δηλώσεις του υποστηρίζει ότι η ψηφιακή τεχνολογία είναι ανώτερη της αναλογικής, καθώς η αναλογική τεχνολογία είναι κάπως απρόβλεπτη, ενώ στην ψηφιακή τεχνολογία ό,τι γράφεται μπορεί να το ακούσουμε και το τελικό αποτέλεσμα είναι πάντα στα χέρια του ηχολήπτη, καθώς έχει ακούσει, όπως λέει, αναλογικές μίξεις οι οποίες ήταν αδύνατες ηχητικά, ενώ έχει ακούσει και αναλογικές οι οποίες είχαν ένα πολύ ζεστό και μεγάλο ήχο. Ο Νικ Λούνι, απ' την άλλη, θεωρεί ότι ο αναλογικός ήχος είναι για πολλούς λόγους ανώτερος από το digital, αλλά και πάλι θεωρεί ότι μία μίξη των δύο αυτών κόσμων είναι το ιδανικό αποτέλεσμα για την ηχογράφηση και τη μίξη. Ο διάσημος συγγραφέας βιβλίων και mastering engineer, ο Bob Katz, θεωρεί ότι ο ψηφιακός ήχος είναι αρκετά καλός, οπότε δεν ισχύει αυτό που λέμε τέλος πάντων ότι είναι κρύος και σκληρός, καθώς πιστεύω ότι αυτά τα λένε άνθρωποι που δεν έχουν ακούσει καλά ψηφιακά μηχανήματα, αλλά άνθρωποι που έχουν πειραματιστεί τέλος πάντων με φτηνά ψηφιακά μηχανήματα. Να κάνουμε τώρα μέσω βιβλιογραφίας μια σύγκριση στο in the box και out of the box. Τα πλεονεκτήματα της mix in the box είναι το χαμηλό κόστος φυσικά, καθώς ξέρουμε ότι είναι πολύ πιο φθηνό να πάρεις ένα λάπτοπ και μια κάρτα ήχου από μια κονσόλα. Το total recall, που δηλαδή η απόλυτη απομνημόνευση τέλος πάντων, το save που μπορούμε να κάνουμε σε ένα project, να το ανοίξουμε όποτε θέλουμε, όπου θέλουμε, σε αντίθεση με την αναλογική κονσόλα που όταν τελειώσει στη μίξη σου πρέπει να ξαναρχίσεις από την αρχή μετά, δεν μπορείς να την αποθηκεύσεις. Ο μηδενικός θόρυβος που έχουν τα ψηφιακά μηχανήματα και το σχεδόν μηδενικό κόστος συντήρησης. Ενώ πλεονεκτήματα της Mix Out of the Box είναι η βολική διαδικασία μίξης, καθώς τα fader και τα knobs που έχεις μπροστά σου σε βοηθάνε να κάνεις μια πιο γρήγορη διαδικασία πιο γρήγορη, και η αναλογική παραμόρφωση, η οποία σε αντίθεση με την ψηφιακή που πρέπει να αποφεύγεται με κάθε κόστος, μπορεί να προσδώσει ένα ζεστό ήχο στο τελικό μας αποτέλεσμα. Λοιπόν, τώρα ας περάσουμε στο πρακτικό μέρος. Στο πρακτικό μέρος, όπως είπα και πριν, έχω κάνει δύο ζευγάρια μίξης. Το πρώτο, που είναι το τραγούδι Supernatural, έχει γίνει σε home studio, και τα δύο in the box έχουν γίνει σε home studio με MacBook Pro και Pro Tools, ενώ το Out of the Box έχει γίνει σε επαγγελματικό studio, στο Matrix Studio στην Κυψέλη, με την SSL 4000 και κάποια περιφερειακά reverb και delay. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι λέγεται Supernatural, του συγκροτήματος C-Thames Chaos, και έγινε με το in the box χωρίς κάποιο περιορισμό στα plugins και στο out of the box με τα μηχανήματα που βλέπουμε. Δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη σταθερά ανάμεσα σε αυτές τις μίξεις, απλά είναι σίγουρα η αισθητική ίδια και η προσπάθεια να μοιάσουν όσο πιο πολύ γίνεται. Λοιπόν, το άλλο τραγούδι είναι το At Her Mercy Now, το Robert Sin and the Huckleberries. Τώρα η mix in the box έγινε πάλι σε home studio, αλλά μόνο με plugins της Waves, της SSL και κάποια reverb, για να γίνει ακριβώς η σύγκριση με την SSL 4000 στο out of the box. Λοιπόν, τα προσωπικά συμπεράσματα που έβγαλα μοιάζουν αρκετά με αυτά της βιβλιογραφίας, φυσικά το χαμηλό κόστος. Επίσης παρατήρησα ότι στο in the box ο μεγαλύτερος αριθμός καναλιών φυσικά βολεύει, γιατί είχα κάποια θέματα στην κονσόλα, δεν έφταναν όλα τα κανάλια, πρέπει να βάλω κάποιους ήχους μαζί. Το Total Recall, που π.χ. όταν έφυγα από το στούντιο που έκανα το Out of the Box, άκουσα τη μίξη μετά, είχα κάποια θέματα, δεν μπορούσα να την ξανανοίξω, αυτό ήταν. Ενώ στην κονσόλα είναι πολύ πιο εύκολη και διασκεδαστική
η διαδικασία και τώρα θα σας ακούσουμε. Να πούμε εδώ ότι και στα δύο τραγούδια συμμετέχω στις ηχογραφήσεις και αυτό ηχογραφήθηκε στο Zero Gravity, ενώ να ακούσουμε και το επόμενο. Και αυτό ηχογραφήθηκε στο Below Studios και τα δύο εξαρίστηκαν στο Matrix Studio. Εδώ θα προδώσω τα αποτελέσματα, ήταν και τα δύο A ας πούμε, που είχαν βάσει το ερωτηματολόγιο που θα δούμε τώρα, ήταν τα in the box, ενώ τα άλλα ήταν τα B ήταν τα out of the box. Βλέπουμε το ερωτηματολόγιο λοιπόν που μοίρασα. Αυτά που μας ενδιαφέρουν θα δούμε τώρα και τα αποτελέσματα. Λοιπόν, ποιες μίξεις πιστεύετε ότι είναι in the box και out of the box. Στο πρώτο Supernatural A και B, το 70% πέτυχαν το σωστό αποτέλεσμα που όντως ήταν το A in the box και το B out of the box. Απ' την άλλη όμως βλέπουμε ότι στο At Your Mercy Now το 60% κάνει λάθος και θεωρεί ότι το in the box είναι out of the box και το out of the box είναι in the box. Στην ερώτηση τώρα, ποιες μίξεις σας άρεσαν πιο πολύ, δεν ξέρω γιατί φαίνονται έτσι. Λοιπόν, δεν φαίνεται καλά, αλλά στο πρώτο λέει ότι ποιες μίξεις σας άρεσαν περισσότερο, στο Supernatural A ή Supernatural B. Το 40% προτιμάει την out of the box, ενώ το 60% την in the box. Και στο At Your Mercy Now το 80% προτιμάει την out of the box και το 20% την in the box. Λοιπόν, τα συμπεράσματα που βγάζω από αυτά τα ερωτηματολόγια και από τις απαντήσεις είναι ότι δεν έχουμε την ίδια συνέπεια στις δύο ερωτήσεις, δηλαδή δεν υπάρχει καθαρή απάντηση. Οι ακροατές δεν ξεχωρίζουν να πούνε σίγουρα in the box και out of the box. Ενώ στο τι αρέσει περισσότερο βλέπουμε ότι στο ένα αρέσει το in the box και στο άλλο αρέσει το out of the box, οπότε και πάλι δεν μπορούμε να πούμε ότι μία μίξη είναι καλύτερη, μία τεχνική είναι καλύτερη από την άλλη. Οπότε θεωρώ ότι είναι δύσκολο για τον ακροατή να βγάλει σαφές συμπέρασμα ηχητικό και από την άλλη πιστεύω ότι τα home studio, μια μίξη στο home studio μπορεί να σταθεί επάξια απέναντι σε μια μίξη σε επαγγελματικό studio και η in the box τεχνική επάξια στην out of the box. Αυτά. Ευχαριστώ.